Σήμερα βρίσκομαι μαζί σας για να σας επικοινωνήσω αξίες που αποκόμισα χτίζοντας μία πολυεθνική από το μηδέν, την Generation Y. Η Generation Y δραστηριοποιείται στον τομέα της τεχνολογίας και αυτό που ουσιαστικά κάνει για τους πελάτες της είναι είτε να τους βοηθήσει να πουλήσουν περισσότερο τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους, είτε να ελαχιστοποιήσουν τα λειτουργικά τους έξοδα, αυτοματοποιώντας κάποιες λειτουργίες τους. Είμαστε στα 140 άτομα προσωπικό, άμεσα ή έμεσα, ενώ εξάγουμε δυναμικά σε 24 χώρες τεχνολογία. Θα ρώταγε λοιπόν κάποιος, όταν ξεκινούσες, ήταν αυτό που φανταζόσουν, αυτό που είχες οργανώσει? Το σχεδιάγραμμα το δείχνει. Έρευνες έχουν δείξει ότι μόνο 3% των ανθρώπων έχουν ένα στόχο, τον οποίο τον κάνουν συγκεκριμένο και εργάζονται, δουλεύουν τον εαυτό τους και την καθημερινότητά τους προς αυτόν. Και έχω ακούσει στην πορεία μου πάρα πολλές δικαιολογίες από το υπόλοιπο 97% γιατί δεν το κάνει. Όπως για παράδειγμα η έλλειψη χρημάτων. Μα τα χρήματα εκεί έξω είναι. Είσαι έτοιμος να δουλέψεις αρκετά σκληρά για να τα φέρεις προς τα σένα? Αρκετά έξυπνα να έχεις την υπεραξία κάποιος να σε πληρώσει? Άλλοι μου λένε δεν έχω τις κατάλληλες γνωριμίες. Ναι, αντί για καφέ, video games ή δεν ξέρω πώς κάποιος επενδύει το χρόνο του. Μήπως να το επενδύσουμε σε events, σε networking καταστάσεις, στις οποίες όχι απλά θα συμμετάσχουμε να παρακολουθήσουμε, αλλά θα πάμε να γνωρίσουμε τους ανθρώπους και να είμαστε αρκετά ανοιχτοί να ανταλλάξουμε απόψεις για να δούμε διαφορετικές οπτικές γωνίες. Πολλοί μου είπαν για έλλειψη ικανοτήτων. Μα οι ικανότητες για το 2017 είναι πολύ εύκολο να εκπαιδευτούν. Το access στην πληροφορία είναι όσο πιο εύκολο από ποτέ. Θεωρώ ότι πρέπει να σταματήσουμε τις δικαιολογίες και αυτό μας φέρνει στην πρώτη αξία. Αποσαφηνίστε το στόχο σας. Βρείτε τι είναι αυτό που σας αρέσει και αρχίστε να δουλεύετε προς αυτό. Και το μου αρέσει δεν σημαίνει ότι απλά με ευχαριστεί να το κάνω. Σημαίνει ότι κάθε εμπόδιο το οποίο προσπερνάω πλησιάζοντας προς το στόχο μου δίνει αυτή την αίσθηση αυτοολοκλήρωσης του εαυτού μου. 17 χρόνια πριν, ναι, ήμουν αδυνάτος, πάω στον πατέρα μου και του λέω: κοίταξε να δεις, είμαι 18 χρονών. Πρέπει να μου πάρει δίπλωμα αυτοκινήτου. Το θεωρούσα και δεδομένο ότι πρέπει. Ο άνθρωπος το πληρώνει, το παίρνω, 18 και ενός μήνα. Πάω πάλι στον πατέρα μου, του λέω: τώρα που έχω το δίπλωμα, να ολοκληρωθεί η διαδικασία, πάρε μου και ένα αυτοκίνητο. Όχι κανένα φοβερό, κάτι τη σειρά ήθελα. Αυτός αντί να μου πει ναι, πάω να στο πάρω που ήταν το αναμενόμενο, άρχισε να γελάει. Του λέω: γιατί γελάς τώρα και με εκνευρίζεις? Ένα αυτοκίνητο έχεις, μια μάνα μου, ένα εσύ, τι θα γίνει? Εγώ δεν θα έχω ένα. Πώς θα πηγαίνω βόλτες? Γελάει ακόμα πιο πολύ. Και εκεί είναι που εκνευρίζομαι και του λέω: αν θέλω, το αγοράζω μόνος μου μέσα σε 3 μήνες. Δεν έχω ξαναδουλέψει ποτέ, οπότε καταλαβαίνω ότι έχει πέσει κάτω από τον καναπέ και έχει ξεκαθιστεί. Αυτό που συνέβη μέσα μου όμως εκείνη τη στιγμή, το θυμάμαι ακόμα. Διαπίστωσα ότι ναι, μεν ο στόχος μου ήταν το αυτοκίνητο, αλλά τα κίνητρα δημιουργήθηκαν μόλις έπρεπε να πραγματοποιήσω αυτό που δεσμεύτηκα, αυτό που είπα. Άρα διαπιστώνουμε ότι τα κίνητρα είναι κάτι διαφορετικό από το στόχο. Και τα κίνητρα πρέπει να είναι έννοιες όπως είναι η επιτυχία, η συνέπεια του λόγου, η δημιουργία, πώς θα καταφέρω, για παράδειγμα, στη δικιά μου περίπτωση, να πάρω το αυτοκίνητο. Και αυτό μας φέρνει στη δεύτερη αξία. Τα κίνητρα πρέπει να πηγάζουν από ανώτερες έννοιες μέσα σας. Και δεν μπορούν να είναι ούτε τα υλικά αγαθά, ούτε τα χρήματα. Αυτά μπορεί να είναι στόχος. Τρελαμένος εγώ, τι να κάνω τώρα, πώς ουσιαστικά θα το πραγματοποιήσω αυτό που είπα? Αρχίζω και ρωτάω φίλους και γνωστούς. Πού δουλεύουνε, πώς βγάζουν λεφτά? Δουλεύανε στο χαρτζηλίκι από τη μαμά, από τον μπαμπά, από τη γιαγιά, από τον παππού. Πολύ λίγοι επί της ουσίας κάνανε κάτι. Ένας που έκανε από την παρέα μου λέει: έλα, μπάρμαν. Του λέω: πόσο είναι αυτό? 5.000 τη βραδιά. Δραχμές. Υπολογίζω πολύ γρήγορα, βλέπω ότι ούτε τις ζάντες δεν θα έπαιρνα μέσα σε 3 μήνες άμα δούλευα. Οπότε λέω: δεν είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Βλέπω όμως τον τότε κολλητό μου φίλο, σήμερα συνέτερό μου, ο οποίος έφτιαχνε ιστοσελίδες. Πάρα πολύ απλή η μορφή τότε, καινοτόμο παρόλα αυτά, οι οποίες ήταν πάρα πολύ όμορφες και εύχριστες. Ήταν για το μουσικό συγκρότημα που του άρεσε, για το αυτοκίνητο που του άρεσε, ό,τι του άρεσε. Δηλαδή, δημιουργούσε με αγάπη για αυτά που τον ενδιαφέρανε. Αυτό ήταν και ο λόγος που ήταν τόσο όμορφα. Τον φωνάζω λοιπόν, του λέω: έλα εδώ, άμα βρω πελάτες, εσύ φτιάχνεις τη σελίδα? Μου λέει: πού να βρεις πελάτες? Του λέω: ρε παιδί μου, αν εγώ τους βρω, εσύ τη φτιάχνεις? Δεν μπορείς να βρεις πελάτες. Βρε παιδάκι μου, δεν είπα εσύ να πας να τους βρεις. Αν εγώ τους βρω, εσύ το φτιάχνεις? Μου λέει: το φτιάχνω. Φύγαμε, του λέω. Παίρνω τον επαγγελματικό οδηγό, λοιπόν, τότε, δεν υπήρχε πουθενά άλλου συγκεντρωμένη πληροφορία να επικοινωνήσεις με επιχειρήσεις, και αρχίζω και καλώ και αριθμό τις προσπάθειές μου. Πρώτο τηλέφωνο, πέμπτο τηλέφωνο, 50, 80, φτάνω στο 100. Αντιλαμβάνεστε ότι είχα ακούσει τα πάντα. Να μου το κλείνουν στη μούρη, άλλοι να είναι ευγενικοί, άλλοι να μην ξέρουν τι είναι αυτό που τους προτείνω. Ένας με είπε διαστημάνθρωπο, το θυμάμαι ακόμα.
Έχω κλείσει λοιπόν το 100 και είμαι frustrated, είμαι απογοητευμένος. Έχω γράψει και το νουμεράκι, τριψήφιο. Εκείνη τη στιγμή που το έχω κλείσει, γίνεται το εξής. Και είναι ακέραιο αυτό που λέω. Στο δευτερόλεπτο χτυπάει και είναι η κοπέλα μου. Θέλω να σου κάνω κάτι τέτοιο, με το που ακούσα αυτά στα 18, πας πετώντας. Της λέω: κοίταξε να δεις. Κάνω μια δουλειά. Γελάει και αυτή με το που της λέω δουλειά. Να βρεθούμε όμως το βράδυ, το έβαλα το ραντεβού. Μου λέει: οκ. Κλείνω το τηλέφωνο και με το που το κλείνω, ήταν ντούμπλεξ τότε, δεν υπήρχαν διπλές γραμμές και τέτοια πράγματα. Χτυπάει και είναι κατευθείαν ο κολλητός μου. Του λέω: τι θες? Μου λέει: πάμε για μπάσκετ. Το μπάσκετ τότε ήταν μέρος της ζωής μας. Του λέω: κοίταξε, κάνω μια δουλειά, ξεκαρδίζεται και αυτός. Του λέω: έχω να δω και τη δώρα το βράδυ, άστο, δεν μπορούμε να βρεθούμε. Οκ. Παίρνω το 101ο τηλέφωνο, η ατάκα που έλεγα, αν θέλετε να προβληθείτε ψηφιακά, για την επιχείρησή σας είναι καλό. Και μου λέει ο τύπος: ναι, μια μικρή εταιρεία με γερανούς. Εγώ νόμιζα ότι κλείνω την άσα εκείνη τη στιγμή. Αξία τρίτη. Η υπομονή και η επιμονή είναι βασικές αρετές που πρέπει να επιδείξουμε όλοι αν θέλουμε να φτάσουμε στο στόχο μας. Και ο τρόπος που μπορείτε να ακονίσετε την επιμονή και την υπομονή είναι όταν δείχνουμε πειθαρχία μεταξύ αυτού που θέλω τώρα με αυτού που θέλω το περισσότερο. Είμαι λοιπόν σε μια κατάσταση που έχω πάει στον πελάτη, ο πελάτης συμφωνεί, σε 3 μέρες έχω παραδώσει και έχω ένα ποσό στα χέρια μου το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο από ένα μηνιάτικο ενός δημοσίου ή ιδιωτικού υπαλλήλου. Φωνάζω λοιπόν τον συνέτερο, πλέον, τον τότε φίλο μου, του λέω: κοίταξε να δεις, πρέπει να το κάνουμε εταιρεία αυτό. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε 18 και ενός μήνα. Μου λέει: μα έχουμε πανεπιστήμιο. Εντάξει, θα το κάνουμε παράλληλα. Και θέλω να κάνω και μεταπτυχιακό. Και αυτό παράλληλα. Και στο στρατό είναι δύσκολο. Αυτό θα το βρούμε όμως, του λέω. Δεν πάμε τώρα να το κάνουμε. Διαπιστώνω ότι αν περιμένω οι συνθήκες να είναι τέλειες για να ξεκινήσω την αυτονομία μου στην προκειμένη περίπτωση, δεν θα ξεκινήσω ποτέ. Ή θα καθυστερήσω τόσο που θα μάθω αλλιώς. Και εδώ ερχόμαστε στην επόμενη αξία, τέταρτη. Οτιδήποτε αξίζει δεν πρόκειται να σου δοθεί χωρίς ρίσκο. Πάρτε τα ρίσκα όταν αυτά είναι υπολογισμένα μπροστά σας. Τελειώνουμε όντως πανεπιστήμιο, τελειώνουμε μεταπτυχιακά, πάμε και στους στρατούς, τα καταφέρνουμε τέλος πάντων. Κοιτάω προς τα πίσω περίπου 500 ενεργοί πελάτες. Μικροί, μεσαίοι, μεγάλοι, επειδή σπουδάσαμε στο εξωτερικό, είχαμε ήδη βγει λόγω ότι ήταν καλό το προϊόν μας στο εξωτερικό. Τι κάνουμε τώρα? Ερωτηματικά. Για να μεγαλώσει η εταιρεία, το scalability της ερχόταν μέσα από το να αρχίσουμε να έχουμε στην ευθύνη μας ανθρώπους. Να αρχίσουμε να προσλαμβάνουμε, να δημιουργούμε ομάδα. Στην αρχή ψάχναμε το πιο δυνατό προγραμματιστή. Μετά τον πιο δημιουργικό γραφίστα. Έπειτα τον πιο ικανό στην επικοινωνία. Αυτό που διαπιστώσαμε όμως, ότι είναι η βασική ικανότητα για να εξελίξεις τον εαυτό σου, την ομάδα στην οποία συμμετάσχεις, τον πελάτη, που είναι ο λόγος που το κάνεις αυτό στο τέλος της ημέρας ένα ποσοστό. Είναι αυτό που είπε ο Δαρβίνος. Δεν επιβιώνει ούτε ο πιο δυνατός, ούτε ο πιο έξυπνος, αλλά αυτός που κάνει αγκαλιά την αλλαγή. Και αυτό μας φέρνει στην πέμπτη αξία. Η προσαρμοστικότητα είναι από τις πιο σημαντικές ικανότητες που σας συστήνω να αναπτύξετε. Κάντε φίλο σας στην αλλαγή. Η αλλαγή έχει ευκαιρίες. Διακρίνετε τες και δουλέψτε προς αυτήν. Πολλές δυσκολίες. Αρχίσαμε να φτιάχνουμε την ομάδα. Φτάνουμε σε ένα σημείο που όντως έχουμε καλή ομάδα. Η εταιρεία έχει μεγαλώσει κι άλλο. Έχουμε προσπεράσει και εκπαιδευτεί περαιτέρω, δίνοντας το focus πλέον μόνο στην εταιρεία. Και εκεί είναι που αρχίζω και εγώ ο ίδιος, μετασχηματίζοντας την εταιρεία, να μετασχηματίζεται και ο στόχος μου. Και να μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Και όσο μεγάλωνε, το οξύμορο της υπόθεσης είναι ότι είχα όλο και πιο πολλές φωνούλες που μου λέγανε: μα γιατί να πάρεις παραπάνω ρίσκα? Μα βγάζεις πιο πολλά από τους άλλους. Μα τι τρελό είναι αυτό τώρα για να πας θα τρελαθούμε όλοι εδώ στην Ελλάδα? Δεν γίνονται αυτά. Αποφύγετε τους αρνητικούς ανθρώπους. Πραγματικά έχουν ένα πρόβλημα για κάθε λύση. Μην σας πω και 2. Αποφύγετε τους. Και σας κάνουν να κοιτάτε σε λάθος μεριά. Και αυτό μας φέρνει στην έκτη αξία. Ο μόνος περιορισμός στο μέγεθος του στόχου σας είναι το ίδιο σας στο μυαλό. Εκπαιδεύστε το. Να φοβάστε ένα χρόνο μετά να είστε στο ίδιο σημείο ως άνθρωποι, ως ικανότητες, ως πνεύμα, με ένα χρόνο μετά. Να φοβάστε 3 χρόνια μετά ο στόχος σας να είναι ο ίδιος που έχετε σήμερα. Think big. Θα μου πει λοιπόν κάποιος: και πού έφτασες, ρε φίλε, με όλες αυτές τις αξίες? 17 χρόνια εμπειρία, 2.500 project ενεργά, με industry leaders, εμπειρία και εκεί, πάνω από 140 άμεσους ή έμεσους συνεργάτες, απόλαυση στην καθημερινότητα, και 24 χώρες που εξάγουμε. Άρα θα λέγες: τι άλλο να θέλεις? Όλα τα έχεις, είναι στα πόδια σου. Δεν είναι έτσι. Να βγαίνετε συνέχεια από το comfort zone σας, γιατί εκεί είναι η ζωή. Και αν ρώταγε κάποιος: έφτασες?
Πού, στην Ιθάκη? Δεν υπάρχει Ιθάκη. Τα πάντα γίνονται για το ταξίδι, για την καθημερινότητα. Μικρές ευτυχίες που σε πηγαίνουν προς την Ιθάκη και αυτές είναι όλες έξω από το comfort zone. Επομένως, για να συνοψίσω. Βρείτε το στόχο σας και βρείτε ποια είναι τα κίνητρα που θα σας πάνε προς αυτόν. Επιδείξτε υπομονή και επιμονή πάνω στο στόχο και πάρτε το ρίσκο όταν χρειαστεί. Μην το φοβάστε. Η προσαρμοστικότητα να είναι κάτι που θα κονίζετε συνεχώς. Μην το αφήνετε ποτέ και αν θεωρείτε ότι σκέφτεστε big, κάντε το επί 10 και ίσως να έχει πλησιάσει. Ο δικός μου προσωπικός μετασχηματισμός, και κλείνω, ήταν ότι αφού τα κατάφερα όλα αυτά και πλέον αλλάξανε οι έννοιες και οι αξίες στη δικιά μου ζωή, άρχισα όχι απλά να διοικώ την εταιρεία και να προσπαθώ να κατακτήσω τον κόσμο, αλλά να ηγούμε τη ομάδα, να θέλω να βοηθήσω τον πελάτη μου να πάει παρακάτω, τον συνάνθρωπό μου, έβλεπα τις οικογένειές τους, πώς θα μπορούσα να τους βοηθήσω ουσιαστικά μεγαλώνοντάς τους. Και εκεί διαπιστώνω ότι το 25% ναι, είναι η ικανοποίηση του εγώ σου. Συμφωνώ. Αλλά είναι και 25% η ικανοποίηση των αγαπημένων σας. Δώστε χρόνο στους αγαπημένους σας. Δώστε τους εμπειρία. Δεν χρειάζονται πράγματα. 25% συνεισφορά στα communities. Να είστε ενεργοί. Σε πανεπιστήμια, στο γυμναστήριο, οπουδήποτε συμμετάσχετε σε μια ομάδα, όπως είναι εδώ η πανέμορφη ομάδα του TEDx. Συμμετάσχουν όλοι μαζί, συνεισφέρουν στο communities. Και 25% στην ανθρωπότητα. Γιατί αυτά τα 4 είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους και ό,τι δίνεις γυρνάει προς τα πίσω. Σας ευχαριστώ πολύ.